Λοιπόν, σήμερα είμαστε στο Mont Royal και για την ακρίβεια μπροστά από τη λίμνη των Καστόρων, Lac de Castor. Lac de Castor. Με ποιον? Με τον Τζον Καούσια, ο οποίος είναι ο άνθρωπος που έχει συνδέσει το όνομά του με το Greek Festival, Film Festival. Για πες μας, Τζον, λίγο περισσότερα για σένα. Γεια σου, Διονύση, τι κάνεις? Καλά είμαι, καλά είμαι. Ωραία μέρα σήμερα. Σήμερα είναι μια καταπληκτική μέρα, δηλαδή από αυτές που τις περιμένουμε πώς και πώς εδώ στο Μόντρεαλ. Λοιπόν, ο Γιαννάκης εδώ τι κάνει το φεστιβάλ κινηματογράφου κάθε χρόνο εδώ στο Μόντρεαλ. Φέτος είναι τα 10 χρόνια που έχουμε το φεστιβάλ και κάτι που η ελληνική παροικία έχει αγαπήσει πάρα πολύ εδώ και 10 χρόνια. Εγώ έχω έρθει τα τελευταία 9, πρέπει να έχω έρθει τις τελευταίες 6 φορές σε ρί. Πράγματι, οι Έλληνες εδώ πέρα έχουμε τα πάντα. Έχουμε σχολεία, έχουμε εκκλησίες, έχουμε πολιτιστικά κέντρα και έχουμε και ταινίες, έτσι. Πώς ξεκίνησε αυτό το φεστιβάλ στο Μόντρεαλ? Ξεκίνησε από μια ιδέα που είμαστε τόσοι πολλοί εδώ στην παροικία και οι πατεράδες μας και οι μανάδες μας παλιά, του 70 και 80, παρακολουθούσαν σινεμά στο Ριάλτο. Και πηγαίναν κάθε εβδομάδα και βλέπανε. Φέρανε, δεν ξέρω ποιος έφερνε του 70, του 80, του 90 ελληνικές ταινίες. Ελληνικές ταινίες τότε, αυτές που. Τότε. Και λέμε, δεν το ξαναρχίζουμε. Και μαζεύτηκαμε με την ομάδα μου και λέμε, ας κάνουμε κι εμείς κάτι παρόμοιο όπως υπήρχε πριν. Και ευτυχώς τώρα τελευταία έχουμε πολύ καλές ταινίες που βγαίνουν από την Ελλάδα, βγαίνουν στο εξωτερικό, βγαίνουν και σε 2 και 3 γλώσσες. Και το έρχεσαι πριν από 10 χρόνια και φέρνουμε τις τελευταίες επιτυχίες. Και το θέμα είναι ότι δεν φέρνεις μία ταινία, έτσι δεν είναι? Είναι μια εβδομάδα στην οποία φέρνουμε. Εγώ δηλαδή έχω δει την προηγούμενη φορά είδα 3. Αρχίσαμε με 2-3 πριν από 10 χρόνια και έχουμε φτάσει τώρα 12-13 ταινίες. 12-13 ταινίες. Ό,τι βγαίνει από την Ελλάδα το φέρνουμε. Πες μου λίγο, οι Έλληνες εδώ πέρα. And what I want to do is I want to have the discussion exactly the way we have it among ourselves. So sometimes we speak English, sometimes we turn to Greek, sometimes we continue, we throw a couple of French words. Θέλουμε μόνο το ελληνικό καφέ που μας λείπει. Μόνο αυτό, Να κάνουμε κανονική. No, I know. Και γελάω γιατί εμένα όταν πρώτο ήρθα μου φαινόταν πολύ περίεργο που στην κουβέντα μεταξύ μας μιλάγαμε λίγο ελληνικά, λίγο αγγλικά, γιατί εντάξει δεν ήμουν συνηθισμένος. Και λίγο γαλλικά. Και λίγο γαλλικά, ναι. Bien sûr. Η αλήθεια είναι ότι το Μόντρεαλ είναι η μέκα της πολυπολιτισμικότητας. Έτσι, δηλαδή υπάρχουν από όλες τις φυλές του Αβραάμ κόσμος εδώ, μιλάνε όλες τις γλώσσες. Νομίζω είναι η πολιτεία του κόσμου που έχει τους πιο πολλούς τρίγλωσσους. Τρίγλωσσους, γιατί έχουμε αγγλικά, γαλλικά και είναι κάπου 65 εθνικότητες εδώ στο Μόντρεαλ. Έχουμε τους Ιταλούς, τους Έλληνες, τους Ισπανούς. Ό,τι θέλεις τους έχουμε εδώ πέρα. Γιατί ο Καναδάς. Ο Καναδάς, ναι. Ο Καναδάς είναι μια χώρα η οποία καλωσορίζει τους ανθρώπους από όλες τις πλευρές του κόσμου. Και ήθελα να ρωτήσω το εξής. Η σχέση σας με την Ελλάδα, όσοι είμαστε εδώ πέρα, δεν θέλω να μιλήσω για μένα γιατί εγώ έχω πει ότι αυτό που έχω βρει εδώ είναι φοβερό. Εσείς όμως γεννήθηκες και μεγάλωσες εδώ, έτσι δεν είναι? Γεννήθηκα, μεγάλωσα, σπούδασα, δούλεψα όλα μου τα χρόνια εδώ. Παρόλο που έχω κάνει 2 χρόνια στην Ελλάδα. Έχεις ζήσει 2 χρόνια. Έχω ζήσει 2 χρόνια γιατί όπως πολλοί θέλανε όταν πιάσουν λίγα λεφτά, λίγα χρήματα εδώ πέρα να γυρίσουν πάλι πίσω στην πατρίδα. Γιατί η καρδιά είναι πάντα εκεί, έτσι. Ο πατέρας μου ήθελε να γυρίσει πίσω στο χωριό του, Βάγια, Θήβα, από εκεί είναι τα μέρη μας. Αλλά δύσκολα ήταν. Και ξαναγυρίσαμε πάλι πίσω. Και συνεχίσαμε εδώ πέρα. Εσύ τα ελληνικά σου είναι καταπληκτικά, θα έλεγα, έτσι δεν το συζητάω. Πήγα ελληνικό σχολείο εδώ πέρα, Δημήτρη, όπως ξέρεις, έχουμε πάρα πολλά σχολεία εδώ πέρα. Εγώ πήγα στην Ελληνική Ομοσπονδία που υπήρχε τότε. Τώρα δεν υπάρχει πλέον αυτό. Έχουμε με την ελληνική κοινότητα αρκετά σχολεία, τα λεγόμενα Σοκράτης σχολεία. Ακριβώς. Την οποία, όπως ξέρεις, έχω εμπλακεί πολύ μετά της ελληνικής κοινότητας από τότε που ήρθα, διότι πραγματικά αυτό που βρήκα εδώ ήταν μοναδικό. Ήταν μια Ελλάδα εκτός Ελλάδος και πραγματικά αξίζει να δώσουμε όλοι λίγο χρόνο και προσπάθεια αυτό το πράγμα να το διατηρήσουμε. Γι' αυτό νομίζω ότι όταν γνωρίζω και συναντώ ανθρώπους όπως εσύ, γίνομαι ακόμα πιο πολύ inspired. Γιατί ο ελληνισμός βρίσκεται παντού. Δηλαδή δεν είναι, τα σύνορα της Ελλάδας είναι πλέον παγκόσμια, δεν υπάρχουν σύνορα. Δεν υπάρχουν σύνορα και νομίζω είμαστε οι 85.000 που είμαστε εδώ στο Quebec.
τη γλώσσα τη μιλάμε, στις εκκλησίες πηγαίνουμε, τα παιδιά μας τα στέλνουμε στα ελληνικά σχολεία και τους συλλόγους τους έχουμε και συνεχίζεται. Αυτή η ελληνική κουλτούρα συνεχίζεται. Το Πάσχα, τι γίνεται εδώ πέρα σε όλες τις εκκλησίες, με τους επιτάφιους τώρα που πριν από την περασμένη εβδομάδα, έχουμε κάπου 17 εκκλησίες. Δεν υπάρχει καμιά πόλη έξω από την Ελλάδα που να έχει 17 εκκλησίες. Γεμάτες όλες. Ναι. Οι Έλληνες εδώ είμαστε Έλληνες. Αυτό.